Ψηλόχρονο. Μένα εκεί. Στη μέση κάθεσαι, δεν πηγαίνεις δεξιά και αριστερά. Εγώ τραβάω live εντωμεταξύ. Όχι με πλάτη στο καλάθι όμως. Ναι, θα γίνεται στον κόσμο, απλά να βρούμε μία. Άντε φιλαράκι! Α, που το έχετε, άντε, βοηθήστε λίγο. Άντε ζω! Πάμε, ναι, χειροκρότημα! Πάμε ζω! Τούτο το μήνα τον από πάνω, τον από πάνω, τον παραπάνω. Ο καλύτερος! Αητός βγήκε να κυνηγήσει, να κυνηγήσει και να γυρίσει. Δεν κυνηγούσε λαγούς και λάφια, μόνο εκυνήγα δυο μαύρα μάτια. Πράσινα μάτια κι αγαπημένα, και πως περνάτε χωρίς εμένα. Πράσινα μάτια, κοκκίνα χείλη, έβγα μικρή μου στο παραθύρι. Πατσικά, πατσικά. Να δεις τον ήλιο και το φεγγάρι, να δεις το νέο που θα σε πάρει, να πάτε μια βόλτα. Πάμε ένα άλλο. Γενέθλια, στα μονοπάτια του πέρα. Το μαρτά αυτό με γενέθλια. Στα μονοπάτια του καημού, στη γέφυρά του στεναγμού, με κάνει η μάνα μου. Ζω, πάμε! Μια φθινοπόρινη βραδιά, ζωή την κρύα σου καρδιά, είδαν τα μάτια μου. Με κουβουνίστρες πλαστικές, όμορφες και χρωματιστές, με έναν ουρίσανε. Και τα ματάκια τα μικρά, είδαν του κόσμου αγαθά και συμφωνήσανε. Είδα το κλάμα μου μοντώσα, κάτι να θέλα να πω, μα δεν με νιώσανε. Μια λυπημένη αναπνοή για την πουτάνα τη ζωή που μου χρεώσανε. Έτσι ξεκίνησα, λοιπόν έτσι ξεκίνησα, αλλά μου δείξανε και άλλα εγώ αντίκρισα. Πάνω σε λάσπες και καρδιά, σαν του κόσμου τη φωτιά πρώτο περπάτησα. Ισορροπία σταθερή, για να προλάβω τη ζωή όπως την πάτησα. Μόνο το α και το χ στη σχολική μου εποχή πρώτο συλλάβησα. Κι αυτό το α και το γιατί όπου βρεθώ μ' ακολουθεί μια σαρατάρισα. Έτσι περνούσε ο καιρός κι εγώ στον δρόμο μου σκυφτός έκανα όνειρα. Έτυχε να είμαι από αυτούς που κολυμπάνε στους αφρούς και στα λασπόνερα. Στάζει το αίμα της ψυχής σαν τις σταγόνες της βροχής, όμως ποιος νοιάζεται για την αόρατη πληγή που μέσα μου αιμορραγεί, ποιος μοιράζεται. Έτσι ξεκίνησα, λοιπόν έτσι ξεκίνησα, αλλά μου δείξανε και άλλα εγώ αντίκρισα.
Θεέ μου κι ας ήξερα ποια μέρα θα πεθάνω και του θανάτου μου γενέθλια να κάνω. Θεέ μου κι ας ήξερα ποια μέρα θα πεθάνω και του θανάτου μου γενέθλια να κάνω. Αυτό το εγώ που με σκοτώνει κάθε μέρα. Ένα χωρίς μουσική πες. Όποιο θες, Τζο, όποιο θες. Σκέτο καπέλα, Ναι, ναι. Δεν ξέρω πώς να απλά σκέφτομαι ποιο είναι το πιο κατάλληλο για αυτή τη στιγμή. Μαρία, τι λες? Μαύρα μαλλιά και μαύρα μάτια, ένα στρατό κάνεις κομμάτια με σιτήλια για κολλασμένους, ένα φίλι κι είμαι χαμένος. Να χαρείς Μαρία τα ματιά σου, δεν αντέχω να πεθαίνω μπροστά σκαλοπάτια σου. Hello! 100 είναι, εντάξει, συνάδελφοι. Το αδερφό μου. Τι να πω, ένα τελευταίο? Ένα τελευταίο αφήστε τον. Μια μαντινάδα. Μόνος το πω. Πώς το μόνο σου λέει. Λάψω ένα τσιγάρο, μπορώ. Και λίγο νερό θέλω στέματα. Ροτσίνα ρε. Οι συνάδελφοι λέει. Έλα ρε, δεν είναι τσόλισε. Αλλά είναι και τέλος, Τζο! Τζο! Άντε ρε Τζο, σε περιμένει όλος ο λαός. Περιμένετε ρε λίγο. Λίγο υπομονή για τον καλλιτέχνη. Έτσι κάνουν οι τραγουδιστές ρε μαλάκα. Κάνω ένα τσιγάρο και φεύγω πες Τζο. Κάνω ένα τσιγάρο. Άντε Τζο, μας στέλνεις την πατέρα από το κινητό. Πάμε γύρω. Τζο πού ρε? Μια βόλτα ρε. Α. Εδώ στη φίλη μου την Εύη θα πάω. Χάρης, βγάλει ένα βίντεο είναι στο Χάρη τώρα. Live. Καλά ρε, πώς δεν είναι δυνατόν. Για πάρτι σας, πάμε ρε. Ένα τελευταίο. Ποιο θέλω να πω, ξέχασα τώρα. Αμαζονάκι. Χάρη για πάρτι σου, μαζονάκι, Τρίτο και Καλά, δεν γίνεται. Αύριο πάμε για καφέ. Άκου τι λέει ρε μαλάκα. Θα με τρελάσει. Νύχτα στη νύχτα η αγάπη είναι καρφή. Πως κινδυνεύει στην αλήθεια να κοπεί. Πως ξεθοριάζει και αδειάζει η στιγμή. Γιατί πρέπει το τέλος μας να έρθει. Είσαι κάπου εκεί μακριά, μα θα έρθεις όπως παλιά. Εδώ μόνο για σένα μια αγκαλιά. Μη μου φύγεις πια ξανά, θα στο λέω κάθε φορά. Έχω εδώ μόνο για σένα μια αγκαλιά. Έλα να δεις στην ψυχή μου πως λείπεις.
ακόμα αδειάσει, να έχεις χώρο να μείνεις. Και ο καημός μεγαλώνει δεσποινή, μες στη στάχτη θα δεις τη δική σου ευθύνη. Χαρή, καφέ αύριο, Άντε γάμο. Vamos! Άκουρα να. Άιντε και η Ισπανία, οι οπαδοί Τζο! ιστορία και στο Τωρίνο μαζί και πάλι θα τραγουδάμε και οι Τουρκαλάδες θα παραμιλάνε. Άριο λέω. Άριο λέω. Τέλος, αυτό ήταν. Vamos Αργανάρα. Χρόνο πάλι ή αύριο. Αύριο, Αύριο. Αύριο. Πώς το λένε αυτό? Χρυσοχοίδη. Εντάξει.